η αποστολή παρεδρόμου και για αυτή την εβδομάδα συνεχίζεται. Ανέθεσαν σε μένα και στο Γούντι να φτάσουμε μέχρι το γραφικό Μέτσοβο. Σε πάρα πολύ λίγο φτάνουμε στο φανταστικό Μέτσοβο. Ο Γούντι ήδη είναι στο παράθυρο και χαζεύει τη θέα. Έχουμε πάρα πολύ όρεξη και περιπέτειες σήμερα. Από τότε που φτιάχνει η Εγνατία, είναι πιο εύκολο να φτάσεις στην Ήπειρο παρά να φτάσεις στο σπίτι σου. Αν βάλεις κίνηση στο δρόμο και ψάξιμο για παρκάρισμα, χρειάζεσαι περίπου 1,5 ώρα. Όσο δηλαδή χρειάζεσαι για να φτάσεις και μέχρι το πανέμορφο Μέτσοβο. Να το περήφανο Μέτσοβο, το οποίο κατηφορίζει σε μια πλαγιά της Πίνδου στα 1160 μέτρα υψόμετρο. Είστε καλά? Βεβαίως, πάρα πολύ Φανταστικό καλά. το Μέτσοβο. Είναι φανταστικό. Πολύ ωραία πλατεία. Μόνο που δεν έχουμε χιόνια φέτο. Δεν έχουμε χιόνια. Εκεί είναι το πρόβλημα και φοβάμαι ότι θα μας χιονίσει τον Μάρτιο, τον Απρίλιο, τον Μάιο. Τον Ιούνιο μη χιονίσει. Και τον Ιούνιο. Το Μέτσοβο όλα τα έχει. Σας άρεσε? Κατενθουσιασμένοι. Τι σας άρεσε πιο πολύ? Πάρα πολύ και όλο γενικά εδώ, όλο το περιβάλλον και το φαγητό τους και ο κόσμος όλος. Πάρα πολύ ωραία. Και εσείς που είσαστε μια χαρά, παιδιά, να μην σας καθίσετε. Πρώτη φορά στο Μέτσοβο να φανταστώ. Πού είστε? Κέρκυρα. Από την Κέρκυρα έρχεται μέχρι το Μέτσοβο. Ναι. Ποιος ο λόγος? Εκδρομή. Όχι, δεν γίνεται να μιλάω στους 20 να μην μιλήσετε. Λοιπόν, φοβερή κάλυψη. Πεθερέ. Τέλεια, παιδιά, τέλεια. Το Μέτσοβο τέλειο. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, από την Κέρκυρα είστε, αν δεν κάνω λάθος. Ακριβώς, Κερκυραίοι. Τι σας έκανε έτσι πιο πολύ εντύπωση εδώ στο Μέτσοβο? Είναι γραφικό, είναι τέλειο, ο κόσμος, φιλοξενία, το φαγητό. Το φαγητό. Ναι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου Το λουκάνικο φαγητό? το χωριάτικο, παιδιά, πεθαίνω. Φέρατε λαχανικά εσείς εδώ και θα πάτε κοντοσούβλι πίσω στο Αίγυπτο. Μάλιστα, και βέβαια θα πάρω και κοντοσούβλι και αρνάκι και από όλα τα καλά. Γίγαντε φασολάδα και βραστή, αρνή μονάδα, μοσχάρικο ιστόματά, μοσχάρικο υλοποίητη, κοντοσούβλι, λουκάνικο, μπιφτέκι, μπριζόλε, κοτόπουλο, όλα αυτά. Η σλάβικη ονομασία εδώ της. Υπάρχει μια εκδοχή. Υπάρχει μια εκδοχή, ναι, το διάβασα στο η οποία Ιντερνετ. είναι μέτς και όβο, είναι στα σλάβικα το μεσοβούνι. Ναι. Και είναι σύνθετη λέξη. Και υπάρχει και μια άλλη εκδοχή από ένα ποταμό της Ιταλίας ότι πήρε το Μέτσοβο το όνομά του. Αυτή δεν την γνωρίζω. Δεν την ξέρεις. Υπάρχει και αυτή η εκδοχή. Υπάρχει και τρίτη εκδοχή. Η οποία είναι. Την ξέρεις? Που λένε οι πιο παλιοί και οι πιο αρχαίοι και πιο μορφωμένοι εδώ πέρα. Ότι πήρε την ονομασία από Metsovo.gr. Μπαίνετε και το βλέπετε γιατί δεν το θυμάμαι. Το διάβασα χθες αλλά το ξέχασα. Γιατί δεν μιλάς? Γεια σας!
Ένα τέταρτο κασέρι για τόσο θα ήθελα, παρακαλώ. Καλό. Μόνο. Λοιπόν, Γιώργο, πόσα τυριά έχει εδώ μέσα? Μακελιό γίνεται. Χαμός, ναι. Βασικά ένα από τα τυριά μας είναι αυτό που βλέπετε. Είναι η μετσοβέλα. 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 Πιο παραδοσιακό πεθαίνεις. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Έτσι. Λοιπόν, είναι από πρόβιο γάλα, γελαδινό και ένα μικρό ποσοστό κατσκίσιο. Έχουμε 5 τυριών. Συγκεκριμένη αποθήκη υπάρχει ένα από τα 5. Έχουμε το μετσοβόν το οποίο παράγεται 365 μέρες το χρόνο. Τη μετσοβέλα, η οποία είναι αυτή που βλέπουμε, είναι εποχιακό τυρί. Έχουμε το σέβδο κατσκίσιο και αυτό εποχιακό και την γραβιέρα τους καλοκαιρινούς μήνες και την παρμεζάνα σε μικρές ποσότητες. Θέλω να μας απαντήσει τώρα, Γιώργο, στο ερώτημα, το καυτό ερώτημα ετών. Τυρί ή κασέρι? Κασέρι ή τυρί? Ωραία. Τυρί είναι ένας γενικός όρος. Χωρίζονται. Χωρίζουμε σε μαλακό, ημίσκληρο και σκληρό. Το μαλακό, το τυρί, είναι η φέτα. Τα ημίσκληρα τυριά είναι τα κασέρια. Ναι. Τα σκληρά τυριά είναι τυριά που στην παρμεζάνα. Ναι. Και όπως το αντίστοιχο το ελληνικό, το κεφαλοτήρι, το οποίο είναι επεξεργασμένο, έχει βγει μέσα από το λίπος και είναι δεύτερης κατηγορίας το κεφαλοτήρι. Άρα υπάρχουν και τυριά και κασέρια. Υπάρχουν και τυριά και κασέρια. Ορίστε. Όλα είναι τυριά και τα μισά κασέρια. Μονιάστε, φίλοι μου. Μονιάστε. Δεν υπάρχει λόγος να μαλώνετε. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Να είστε καλά. Η παρμεζάνα με τσόβου είναι δισεύρετη. Φτιάχνονται μόνο 60 κεφάλια το χρόνο. Κάθε χρόνο παράγονται 75.000 κεφάλια με τσοβόνε, δηλαδή 200 τόνοι. Στο κελάρι του Ινοποιείου βρίσκονται 1.200 δρύινα βαρέλια, γεμάτα με κόκκινο κρασί διαφόρων ποικιλιών. Ο αμπελώνας του Ινοποιείου Αβέροφ βρίσκεται στα 1.200 μέτρα και είναι ο ψηλότερος της Ελλάδος. Εδώ μέσα φυλάσσονται τα πιο παλιά κρασιά της οικογένειας Αβέροφ, κυρίως για ιστορικούς και συναισθηματικούς λόγους. Το πιο παλιό κρασί είναι του 1969. Πόσο όμορφος χώρος. Είναι ένας μαγευτικός χώρος που συνδυάζει κρασί, τέχνη, παράδοση, όλα μαζί. Είναι κάτι ιδιαίτερο. Από πότε ξεκίνησε να δέχεται κόσμο το Ινοποιείο? Το 2008. 2008. Έγινε αυτή η αλλαγή. Λοιπόν, τι πίνουμε καταρχήν? Στην υγειά μας, καλώς ήρθατε. Στην υγειά μας. Υγεία πάνω απ' όλα. Πίνουμε το κτήμα Αβέροφ, καμπερνέ σοβινιόν, από τον αμπελόνο στο Μέτσοβο, τον αμπελόνο του Γινιέτ, στα 1000 μέτρα υψόμετρο. Είναι ένα ωραίο βαθύχρωμο κρασί γεμάτο. Συνδυάζεται με κρέατα, κόκκινες σάλτσες και φυσικά με τα όρημα τυριά της περιοχής, όπως είναι το μετσοβόνε, η μετσοβέλα. Είναι ό,τι πρέπει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Περάσαμε καταπληκτικά. Στην υγειά σας. Στην υγειά μας. Στην υγειά σας.
Δημήτρης. Κυριάκος. Γεια σου Κυριάκο. Γιώργος. Γεια σου Γιώργο, Δημήτρης. Τι κάνετε? Καλά, εσείς? Κάνουμε το χόμπι μας. Κάνουμε και την οριμασία μας. Λοιπόν, εδώ είναι παραπόταμος του Άρακτου του ποταμού να πούμε. Παραπόταμος του Άρακτου. Θα μπορούσαμε να πούμε είναι οι πηγές. Και το νερό πίνεται, αυτό είναι πεντακάθαρο. Είναι τόσο νερό που μπορείς να σκύψεις και να πιεις. Θα πιω κανονικά. Πέστροφες δεν έχει? Πέστροφες έχει, αλλά είναι, μόλις ξεκίνησε η περίοδος, είναι μετά τις 15 Φλεβάρι ξεκινάει η περίοδος της πέστροφας. Είναι λίγο κρύα τα νερά. Είναι κρύα τα νερά ακόμα. Και είναι νοχελικά τα ψάρια ακόμα. Έρχονται τσούρμο, ή έρχεται μία μετά? Η πέστροφα είναι σαν τον λύκο. Σαν τον λύκο? Σαν τον λύκο, ναι, κρύβεται. Και μόλις περάσει αυτό το πράγμα εδώ, η πεταλούδα που λέμε, ναι. Μόλις περάσει αυτό πάει και επιτίθεται. Παπ. Άγρια πέστροφα δεν έχω φάει. Πώς είναι η διαφορά, ποια είναι με την κανονική? Γιατί είναι σαν το αγριογούρονο, ας πούμε. Πιο νόστιμη. Πιο νόστιμο. Πιο νόστιμη, πιο πλούσια σε ω3 λιπαρά. Είναι από τα ψάρια που είναι μαζί με το σολομό το πιο πλούσιο ψάρι σε ω3 λιπαρά. Ακόμα και από τα βασινά. Η άγρια πέστροφα εμφανισιακά έχει κόκκινα στίγματα. Ναι. Στο σώμα της, κόκκινα και μαύρα. Λίγα. Κόκκινα έχει η θηλυκιά, μαύρα η αρσενική. Ναι. Λέγαμε. Και εσείς οι άσχετοι που δεν ξέρετε από ψάρεμα, θα σας μάθουμε εμείς 5 πράγματα. Αυτό εδώ λέγεται μίγα. Μίγα είναι το αντίστοιχο δόλωμα που χρησιμοποιούμε για το ψάρεμα στη θάλασσα. Έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Πεστροφόμυγα δηλαδή, για τις πέστροφες είναι. Η οποία φτιάχνεται από φτερά κοκόρου. Φτερά κοκόρου. Σημειώνετε, πάρτε ένα χαρτί και σημειώνετε. Από φτερά κοκόρου. Αυτές τις κατασκευάζει ο αδερφός μου. Και τις φτιάχνεις εσύ? Ναι, ναι. Είσαι ωραίος. Ναι. Είσαι μυγοκατασκευαστής. Μυγοκατασκευαστής. Κάτι έπιασα. Κάτι έπιασα ρε. Κάτι έπιασα. Πέστροφα. Το έχω. Το έχω. Κάντε μας like στο Πάρε Δρόμο TV Show και κερδίστε ένα διήμερο στο μοναδικό πεντάστερο ξενοδοχείο του Μετσόβου Grand Forest. Οι νικητές θα ανακοινωθούν στη σελίδα μας. Η φύση της Πίνδου είναι το πιο όμορφο αξιοθέατο της περιοχής. Μην το χάσεις. Chocolate brownie, malt milkshake, fried chicken, coated peanuts, fish jam, tin of spam, taco pizza, mash and ham, meatloaf, minestrone in a can, collard green and aubergines, escargot and butter beans.
Μπήκαν μωρέ μπήκαν τα γίδια στο μαντρί. Τα πρόβατα στη στάνη, βλάκα μου με το φουστάνι. Τι κοιτάς, τι κοιτάς, τι κοιτάς? Το κατσίκι που τρέχει, τι κοιτάς? Το κατσίκι που τρέχει, το κατσίκι που τρέχει, το κατσίκι που τρέχει, τι κοιτάς? Το κατσίκι που τρέχει. Το κατσίκι που τρέχει. Τα κατσίκια με κοιτάνε απειλητικά. Κώστα, σώσε με. Στήριξου πάνω μου. Πες ότι είμαστε φίλοι. Να πω ότι είμαστε φίλοι. 24 χρονών Τσέλικας. Ο πιο περζήτητος γαμπρός εδώ στο Ανήλιο Μετσόβου. Ναι, της περιοχής. Της περιοχής, Ναι, ναι. Πώς είναι η ζωή εδώ για ένα τόσο νέο παιδί? Μια χαρά είναι. Εντάξει. Μένεις μόνιμα εδώ Ναι, ή μόνιμα, έχεις φύγει μόνιμα. και έχεις επιστρέψει? Πώς. Μόνιμα. Μόνιμα, έχει πολύ νεολαία το χωριό. Αρκετοί. Είμαστε γύρω στα 50 άτομα νεολαία. Τώρα με την κρίση έχουν έρθει περισσότερα παιδιά πίσω στα Ναι, σπίτια έχουν τους. επιστρέψει αρκετοί. Πόσα κεφάλια έχεις? 200. 200 κεφάλια. Ναι. Αυτός είναι περζήτητος γαμπρός. Εγώ σκέψου ότι κάνω παπάδες με ένα κεφάλι. Με το γούντι. Φαντάζομαι εσύ με τα 200. Εδώ δεν προλαβαίνεις από ό,τι κατάλαβα, Όχι έτσι ακριβώς, αλλά. Οι γυναίκες όσο να είναι, φίλε Κώστα, επειδή τις έχω φάει με το κουτάλι, κοιτάνε την καλοπέραση. Συμφωνώ Δηλαδή θα σε επιλέξουν εσένα να παίξεις 200 κεφάλια και όχι τον άλλον που έχει 3-4. Να το ξέρεις αυτό. Και μια φωτογραφία, να την ανεβάσω. Διάκοβε, τράβα την αυτογραφία, μισό λεπτάκι. Check-in κάνεις εδώ? Ναι. Κάνεις? Και τι γράφεις? Στη στάνη του Κώστα. Στη στάνη του Κώστα. Λοιπόν, μισό λεπτό εδώ. Εδώ είμαστε, αυτογραφία. Να την ανεβάσουμε. Ρε εσύ, αυτά τα μπιλάκια εδώ τι είναι που έχει πολλά? Της κατσίκας. Τι της κατσίκας? Ευτυχώς που δεν το πάτησα. Τα πρόβατα στη στρούγκα, χρυσούλα κι αδερφούλα. Έλα μωρό μου. Τι κάνεις? Ναι, θα αργήσω σήμερα, θα αργήσω. Θα σε δω μετά από κοντά. Έλα φιλάκια. Αχ, πόσο μ' αγαπάει.
Λοιπόν, ήρθε η ώρα να παίξεις και ένα τηλεπαιχνίδι μαζί μου. Ήθελα πάντα να γίνω παρουσιαστής σε τηλεπαιχνίδι, αλλά δεν μου δόθηκε ποτέ η ευκαιρία. Εξαρτάται. Πού ήρθε η στιγμή. Θα κερδίσεις ένα διήμερο στο ξενοδοχείο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχω έρθει πολύ διαβασμένος, να ξέρεις. Πολύ ενδιαφέρον. Θα περάσεις δύσκολες στιγμές. Σε τι ψώμετρο βρισκόμαστε, Έλλη? 1350 μέτρα. Πόσα τζάκια υπάρχουνε? 31. Άρα είσαι παιδί από τζάκι. Από σώμα. Μάλλον είσαι παιδί από τζάκια. Πολλά τζάκια. Τι δραστηριότητες μπορεί να κάνει κάποιος στο ξενοδοχείο Grand Forest? Α. Ψάρεμα. Β. Πικνίκ στο δάσος. Γ. Υπασία. Δ. Mountain bike. Και Σ. Ταφ. Όλα τα παραπάνω. Όλα τα παραπάνω. Συγχαρητήρια. Κέρδισες ένα διήμερο. Να είσαι καλά. Εσείς να είστε καλά. Γεια σας φίλες και φίλοι. Γεια σας. Με μετσοβόνες αγαθία, με μετσοβόνε τυρί και κρασί 100 για βέροφ. Αυτά είναι. Σας εύχομαι καλή απόλαυση. Ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Το χιονοδρομικό κέντρο είναι μόλις 2 χρονών. Το νεότερο χιονοδρομικό της Ελλάδος. Βρισκόμαστε στο υψηλότερο σημείο του χιονοδρομικού ανηλίου, στα 1850 μέτρα, περιμένοντας το χιόνι. Κάτι πάει να γίνει. Στα 1180 μέτρα υψόμετρο βρίσκονται πίστες κάθε δυσκολίας, αλλά και καταβάσεις σε απάλυτο χιόνι. Κάντε μας like στο Πάρε Δρόμο TV Show και κερδίστε ένα διήμερο στο μοναδικό πεντάστερο ξενοδοχείο του Μετσόβου Grand Forest. Οι νικητές θα ανακοινωθούν στη σελίδα μας.